τις μέρες μας, οι επικοινωνίες τόσο σε επαγγελματικό όσο και σε διαπροσωπικό επίπεδο γίνονται σε μεγάλο βαθμό ψηφιακά. Συχνά αυτές οι επικοινωνίες απαιτούν και την αποστολή αρχείων και εγγράφων. Το email, που συχνά είναι ο βασικός τρόπος επικοινωνίας μεταξύ συνεργατών, επιτρέπει την ανταλλαγή μηνυμάτων και αρχείων. Μερικές φορές όμως υπάρχει πρόβλημα όταν πρέπει να γίνει κοινή χρήση ενός μεγάλου αρχείου. Σίγουρα σας έχει τύχει να ξοδέψετε ώρες φτιάχνοντας ένα έγγραφο, ένα βίντεο ή μια εικόνα και τελικά το αρχείο να είναι πολύ μεγάλο για να σταλεί ως συνημμένο μέσω email. Ευτυχώς όμως υπάρχουν κάποιες εφαρμογές για κινητά τηλέφωνα, τόσο Android όσο και iOS, οι οποίες επιτρέπουν την κοινή χρήση μεγάλων αρχείων σε κλάσματα του δευτερολέπτου, κάνοντας τη ζωή όλων πολύ πιο εύκολη. Εδώ μπορείτε να δείτε μερικές από τις καλύτερες εφαρμογές που θα σας επιτρέπουν να στείλετε μεγάλα αρχεία σε φίλους και συνεργάτες γρήγορα και εύκολα. Πρώτη εφαρμογή, ShareIt. Αν το email δεν υποστηρίζει την αποστολή ενός αρχείου μεγάλου μεγέθους, μπορείτε να δοκιμάσετε το ShareIt, μια εφαρμογή κοινής χρήσης αρχείων που υποστηρίζει τη μεταφορά αρχείων και περιεχομένων online και offline. Το ShareIt αναπτύχθηκε αρχικά ως μέρος της Lenovo, αλλά αργότερα λειτουργούσε υπό μια ξεχωριστή εταιρεία τεχνολογίας με το όνομα Smart Media for You Technology που εδρεύει στη Σιγκαπούρη. Αν δύο άτομα βρίσκονται στο ίδιο δίκτυο και έχουν εγκατεστημένη την εφαρμογή στη συσκευή τους, μπορούν να μεταφέρουν αρχεία έως και 200 φορές πιο γρήγορα σε σχέση με την ταχύτητα που επιτρέπει το Bluetooth. Αυτό σημαίνει ότι μπορείτε να μοιραστείτε ένα αρχείο 1 GB σε λιγότερο από 30 δευτερόλεπτα. Και το πιο σημαντικό, δεν χάνεται η ποιότητα. Η εφαρμογή υποστηρίζει πολλές μορφές αρχείων, επιτρέποντάς σας να στέλνετε μεγάλα βίντεο, να μοιράζεστε μεγάλα έγγραφα και να προωθείτε αρχεία μουσικής στις συσκευές των φίλων σας. Το ShareIt διαθέτει επίσης ενσωματωμένο πρόγραμμα αναπαραγωγής βίντεο, πρόγραμμα αναπαραγωγής μουσικής και ένα Music Discovery Tool. Μπορείτε ακόμη να το χρησιμοποιήσετε για να βρείτε GIFs, ταπετσαρίες και αυτοκόλλητα. Η εφαρμογή είναι διαθέσιμη τόσο για συσκευές Android όσο και για iOS, όμως δεν περιορίζεται μόνο σε αυτά. Έχει εκδόσεις και για Windows και Mac υπολογιστές. Τέλος, το ShareIt δεν σας περιορίζει ως προς το μέγεθος των αρχείων που μπορείτε να στέλνετε. Δεύτερη εφαρμογή, Send Anywhere. Το Send Anywhere είναι άλλη μια εφαρμογή μεταφοράς αρχείων. Σε αντίθεση με πολλές εφαρμογές που μπορούν να στείλουν μεγάλα βίντεο, το Send Anywhere δεν απαιτεί να δημιουργήσετε λογαριασμό για να μπορέσετε να χρησιμοποιήσετε την υπηρεσία. Αντίθετα, χρησιμοποιεί Secure Sockets Layer Security και ένα εξαψήφιο κλειδί για τη σύζευξη δύο συσκευών μεταξύ τους. Μετά το άνοιγμα της εφαρμογής, ένας χρήστης κάνει κλικ στην αποστολή, επιλέγει τα αρχεία και λέει στον παραλήπτη έναν απλό αριθμητικό κωδικό που λύγει μετά από 10 λεπτά. Ο παραλήπτης εισάγει τον εξαψήφιο κωδικό στη συσκευή του και τα αρχεία μεταφέρονται peer-to-peer σε μια στιγμή ανεξάρτητα από την τοποθεσία ή το δίκτυό τους. Η εφαρμογή δεν βάζει όρια στο μέγεθος των αρχείων που μπορούν να σταλούν και είναι δυνατή η μεταφορά αρχείων από οποιαδήποτε συσκευή σε οποιαδήποτε συσκευή και σε οποιαδήποτε κύρια πλατφόρμα ή πρόγραμμα περιήγησης. Ένα από τα πλεονεκτήματα του Send Anywhere είναι ότι υποστηρίζει την κοινή χρήση αρχείων με πολλά άτομα ταυτόχρονα. Επιτρέπει όμως και τη μεταφορά αρχείων σε μια συγκεκριμένη συσκευή όταν πολλές συσκευές με δυνατότητα Send Anywhere είναι διαθέσιμες στο δίκτυό σας. Όλα τα αρχεία αποστέλλονται με κρυπτογράφηση 256 bit. Στα επίσημα καταστήματα εφαρμογών Play Store της Google και App Store της Apple μπορείτε να βρείτε την Android και την iOS έκδοση αντίστοιχα. Το Send Anywhere όμως είναι διαθέσιμο και ως δωρεάν web εφαρμογή. Υπάρχει ακόμα και μια premium έκδοση της υπηρεσίας. Ονομάζεται Sendy Pro και προσθέτει 1 TB αποθηκευτικού χώρου στο cloud, καθώς και χρήσιμες λειτουργίες όπως file links μέσω email, εργαλείο διαχείρισης συνδέσμων, διαχείριση φακέλων και link comments. Επόμενη εφαρμογή, FileMail. Είναι άλλη μια καλή mobile εφαρμογή κοινής χρήσης αρχείων. Ωστόσο, προσπαθεί να προσφέρει μια εμπειρία αντίστοιχη με αυτή που προσφέρει μια εφαρμογή ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Όταν πατήσει το κουμπί αποστολής, ο παραλήπτης θα λάβει έναν απλό σύνδεσμο email στα εισερχόμενά του. Αν ο χρήστης κάνει κλικ στο σύνδεσμο, το αρχείο θα ξεκινήσει τη λήψη. Δεν χρειάζεται να γίνει λήψη μέσω μιας αυτόνομης τοποθεσίας. Εάν ο δέκτης έχει εγκαταστημένη την εφαρμογή FileMail,
Μπορεί επίσης να πραγματοποιήσει λήψη απευθείας μέσω της διεπαφής της εφαρμογής. Αν ο παραλήπτης λάβει το αρχείο, ο αποστολέας θα λάβει μια ειδοποίηση για να ενημερωθεί για την επιτυχημένη μεταφορά. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το Open With Interface για να μοιραστείτε οποιαδήποτε αρχείο μέσω της εφαρμογής. Δεν υπάρχει όριο στον αριθμό ή το μέγεθος των αρχείων που μπορείτε να στείλετε. Το μόνο που χρειάζεται για να στείλετε ένα αρχείο είναι η διεύθυνση email του παραλήπτη. Τέταρτη εφαρμογή. Κατασκευασμένο από τη Vivo, το EasyShare είναι ίσως η καλύτερη εφαρμογή μεταφοράς αρχείων που λειτουργεί χωρίς το διαδίκτυο. Είναι ένα πλήρες εργαλείο που σας επιτρέπει να μοιράζεστε και να λαμβάνετε αρχεία και εφαρμογές στο smartphone σας. Είναι ο ευκολότερος τρόπος αποστολής οποιοδήποτε τύπου στοιχείου, χωρίς όρια μεγέθους ή προβλήματα συμβατότητας. Αν και χρησιμοποιεί τεχνολογία Bluetooth για τη μεταφορά των αρχείων, το EasyShare κάνει τη διαδικασία πολύ γρήγορη. Επομένως, πρόκειται για μια καλή επιλογή αν θέλετε να μεταφέρετε μεγάλα αρχεία χωρίς να έχετε πρόσβαση στο διαδίκτυο. Το EasyShare σας επιτρέπει να μεταφέρετε εφαρμογές, βίντεο, αρχεία, φωτογραφίες, μουσική και επαφές. Ο παραλήπτης μπορεί να λάβει το αρχείο σαρώνοντας ένα QR code ή κάνοντας σύνδεση σε ένα hotspot που παρέχεται από την εφαρμογή. Η εφαρμογή είναι διαθέσιμη τόσο σε χρήστες iOS όσο και σε Android και είναι δυνατή η κοινή χρήση μεταξύ πλατφορμών. Αν και δεν υπάρχει όριο στο μέγεθος των αρχείων, οι συσκευές πρέπει να είναι κοντά η μία στην άλλη, τόσο εμβέλειας ώστε να είναι δυνατή η σύνδεση Bluetooth. Πέμπτη εφαρμογή, το Zender. Άλλη μια πολύ καλή εφαρμογή για κοινή χρήση μεγάλων αρχείων. Είναι διαθέσιμο σε συσκευές Android και iOS, αλλά υποστηρίζει επίσης Windows, macOS και Tizen. Το Tizen είναι ένα λειτουργικό σύστημα ανοιχτού κώδικα που βασίζεται στο Linux και βρίσκεται σε πολλά από τα wearable και τις έξυπνες τηλεοράσεις της Samsung. Γιατί όμως το Zender ανήκει στη λίστα με τις καλύτερες εφαρμογές κοινής χρήσης αρχείων? Γιατί υποστηρίζει την αποστολή πολλών τύπων αρχείων. Επιτρέπει την αποστολή εφαρμογών, αρχείων μουσικής, PDF, αρχείων zip, ακόμη και ολόκληρων φακέλων. Όπως και το ShareIt προσφέρει πολύ υψηλές ταχύτητες μεταφοράς. Η εφαρμογή έχει και κάποια έξτρα χαρακτηριστικά που την καθιστούν χρήσιμη και ενδιαφέρουσα. Υπάρχει ένα πρόγραμμα MP3 Converter που μπορεί να εξαγάγει ένα τραγούδι από ένα αρχείο βίντεο και να το αποθηκεύσει ως αρχείο ήχου. Επιπλέον είναι διαθέσιμο και ένα πρόγραμμα λήψης για μέσα κοινωνικής δικτύωσης που σας επιτρέπει να αποθηκεύετε και να μοιράζεστε βίντεο από το WhatsApp, το Facebook και το Instagram. Όπως και οι προηγούμενες εφαρμογές, έτσι και το Zender δεν θέτει όρια στο μέγεθος των αρχείων που μπορείτε να στείλετε. Η εφαρμογή διατίθεται δωρεάν τόσο στο Play Store όσο και στο App Store. Και τέλος, ένα bonus, Nearby Share. Αν και δεν είναι μια εφαρμογή με την παραδοσιακή έννοια, το Nearby Share μπορεί να είναι ένας από τους καλύτερους τρόπους αποστολής μεγάλων αρχείων μεταξύ συσκευών Android. Το Nearby Share είναι μια λειτουργία των λειτουργικών συστημάτων Android και Chrome OS της Google, η οποία επιτρέπει τη μεταφορά δεδομένων μέσω Bluetooth και Wi-Fi παρόμοια με το AirDrop και το Android Beam. Το Nearby Share κυκλοφόρησε επίσημα στο ευρύ κοινό στις 4 Αυγούστου 2020 ως διάδοχος του Android Beam. Επιτρέπει τη γρήγορη ανταλλαγή εικόνων, βίντεο, κειμένου, πληροφοριών επαφής, οδηγιών, βίντεο YouTube και άλλων δεδομένων σε μικρή εμβέλεια. Η λειτουργία επιτρέπει στους χρήστες να μειώσουν το χρόνο που απαιτείται για την αποστολή περιεχομένου μέσω μερικών απλών πατημάτων στην οθόνη. Το Nearby Share χρησιμοποιεί αυτόματα το βέλτιστο πρωτόκολλο για την κοινή χρήση περιεχομένου, επιτρέποντας στους χρήστες να μοιράζονται περιεχόμενο ακόμη και όταν δεν είναι συνδεδεμένοι στο διαδίκτυο. Η αποστολή και η λήψη αρχείων λειτουργεί δημόσια ή ανώνυμα και έχετε τον πλήρη έλεγχο του ποιος μπορεί να δει τη συσκευή σας όταν βρίσκεστε κοντά τους. Για να χρησιμοποιήσετε το Nearby Share, πρέπει να έχει γίνει ενεργοποίηση του feature τόσο στη συσκευή του αποστολέα όσο και στη συσκευή του παραλήπτη. Εάν το περιεχόμενο μπορεί να σταλεί, θα εμφανιστεί ένα παράθυρο με μια λίστα με τις διαθέσιμες επαφές για κοινή χρήση. Η επιλογή μιας επαφής από τη λίστα στέλνει μια ειδοποίηση στον παραλήπτη που απαιτεί από αυτόν να επιβεβαιώσει τη μεταφορά. Όταν αποσταλεί το περιεχόμενο και οι δύο συσκευές θα επιστρέψουν στο περιεχόμενο στις οθόνες. Η Google εισήγαγε το Nearby Share και στα Chromebook. Νωρίτερα ήταν σχετικά δύσκολη η κοινή χρήση μεγάλων αρχείων από το Chrome OS χωρίς τη χρήση ενός web app. Έτσι, το Nearby Share της Google αποτέλεσε μια πολύ χρήσιμη προσθήκη στην πλατφόρμα. Αυτές ήταν μερικές από τις καλύτερες mobile εφαρμογές για την ανταλλαγή αρχείων μεγάλου μεγέθους. Δοκιμάστε τις και η ζωή σας θα γίνει πιο εύκολη.